Να ξεσκιστούμε στο φαγητό, στα γλυκά, στο ποτό, στα τσιγάρα και όσοι μπορούνε και στο σεξ. Σεξ. Χριστούγεννα, Χριστούγεννα, οι μέρες που ξεσκιζόμαστε. Διότι δεν τρώμε, καθημερινά δεν τρώμε, είμαστε νηστικοί και περιμένουμε τα Χριστούγεννα, την Πρωτοχρονιά για να φάμε. Φάτε χοντρές, φάτε χοντροί και μην ξεχάσετε να πάρετε πεπτικά ένζημα. Εδώ λοιπόν παιδιά σας έχω το πεπτικό σύστημα. Το πεπτικό σύστημα λέγεται πεπτικός σωλήνας, διότι από εδώ τρως και από εδώ χέζεις. Τρως, χέζεις. Είναι λοιπόν ένας ενιαίος σωλήνας, ο οποίος χρειάζεται 9 κιλά υγρά. 9 κιλά. Για να μπορέσει να διασπάσει τις τροφές, πρέπει λοιπόν να εκρίνονται 9 κιλά υγρά. 9 κιλά υγρά. 2 κιλά τα παίρνουμε με το νερό. Το νερό λοιπόν διευκολύνει την πέψη. Θα ξεσκιστείτε. Πιέστε και 2 λίτρα νερό. Εντάξει, ωραία. 2 κιλά. 2 κιλά. 1,5 κιλό είναι τα σάλια. Όλο το 24ωρο φτιάχνουμε 1,5 κιλό σάλια. Όταν λοιπόν χοντρέ και χοντρή τζουτζούκια μου ξεσκίζεσαι στο φαγητό, να μασάς καλά για να μπορεί το σάλιο να ανακατευτεί με την τροφή, διότι μέσα στο σάλιο υπάρχει το ένζυμο αμυλάση, από εκεί ξεκινάει η πέψη. Έτσι, άρα λοιπόν, η πέψη ξεκινάει πρώτα από ένα καλό μάσιμα για να ανακατευτεί με το σάλιο. Το πιάσατε? Κρατήστε το λοιπόν. Ωραία. Ξεσκιζόμαστε. Αυτή λοιπόν η μπουκιά κατεβαίνει στο στομάχι μέσα σε 3 δευτερόλεπτα. Μπαπ! Περνάει στο στομάχι. Εκεί λοιπόν μέσα στο στομάχι που λέγεται γάστρο, εκρίνονται 2,5 κιλά υγρά, πεπτικά υγρά. Γαστρικά υγρά 2,5 κιλά. Αυτά είναι το υδροχλωρικό οξύ, η πεψίνη, η βλένα για να προστατεύεται και το διταθρακικό. Εντάξει, 2,5 κιλά. Έτσι. Αλλά για να μπορεί όμως ο οργανισμός σας να διασπάσει αυτό την υπέρογγη τροφή που θα φάμε στις γιορτές, πρέπει οπωσδήποτε μετά το φαγητό να πάρετε 2 πεπτικά ένζημα. 2, τα έχω εδώ, 2. 1-2. Έτσι λοιπόν θα δυναμώσουν και τα ένζημα του στομάχου, αλλά και τα ένζημα του λεπτού εντέρου, διότι η πέψη γίνεται με ένζημα. Υπάρχουν ένζημα που διασπάνε το ψωμί και λέγεται αμυλάση. Αυτό βέβαια σας είπα ξεκινάει από το σάλιο. Εν συνεχεία λοιπόν δεν πέπτεται το ψωμί στο στομάχι, όχι, αλλά πέπτεται στο λεπτό έντερο. Εκεί λοιπόν δεν μπορεί το πάγκρεας να βγάλει τόσα ένζημα που πλακώνεσαι εσύ, άρα θα τα ενισχύσεις. Γιατί άμα δεν το ενισχύσεις με πεπτικά ένζημα, θα κάνεις φουσκωμάρες. Η φουσκωμάρα σημαίνει κακή πέψη, αέρια και σύψη και δημιουργούν τοξίνες, πηγαίνουν στο σηκώτη και μετά λοιπόν μια εβδομάδα δεν μπορεί να πάρεις τα πόδια σου. Πεπτικά ένζημα, διότι τα πεπτικά ένζημα πηγαίνουν πάνω στην ουσία και στην τροφή και την μετατρέπουν σε θρεπτική ουσία. Για να μπορεί η τροφή να μετατραπεί σε θρεπτική ουσία, επιδρούν τα ένζημα. Για μεν τα κρέατα είναι η πεψίνη, για δε το άμυλο είναι η αμυλάση,
Για δε το τυρί είναι η λιπάση. Και έτσι λοιπόν διαμέσου των ενζύμων γίνεται αυτή η μετατροπή των τροφών. Εμείς τρώμε τροφές και φτιάχνουμε άνθρωπο. Αλλά για να μπορούν οι τροφές να αξιοποιηθούν, αξιοποιούνται μόνο με τα ένζημα. Ο οργανισμός βγάζει μια ορισμένη ποσότητα. Είσαι νέος, περισσότερα ένζημα. Είσαι πενηντάρης, λιγότερα ένζημα. Είσαι εξιντάρης, ακόμα λιγότερα. Είσαι εβδομηντάρης, ακόμα περισσότερα. Λιγότερα. Όταν λοιπόν τώρα εσύ έχεις λίγα ένζημα και πλακώνεις πολύ φαγητό, λογικά δεν είναι να πάρεις 2 πεπτικά ένζημα, διότι θα σου στοιχήσει 5 κιλά τοξικό φορτίο. Όταν λοιπόν εσύ φας παραμονή, ανήμερα και την επομένη, αρπάζεις 3 κιλά στο νερό και άλλα 3 κιλά την πρωτοχρονιά, θα μου έρθεις με 5-6 κιλά τοξικό φορτίο. Και σου λέω λοιπόν εγώ, πάρε ρε φίλε πεπτικά ένζημα να εμπλουτίσεις το στομάχι σου, το λεπτό έντερο να κάνει πλήρη διάσπαση των τροφών και το βράδυ, σου έχω λοιπόν σπόρους φιλικών μικροβίων. Σπόρους. Εδώ λοιπόν σου έχω τα ένζημα το μεσημέρι που θα πλακωθείς με το φαγητό και το βράδυ θα πάρεις σπόρους, θα έρθουν οι σπόροι, θα περάσουν το στομάχι, δεν θα καταστραφούν γιατί είναι σπόροι, θα πάνε στο λεπτό έντερο και όλο το βράδυ θα βγάζουν φιλικά μικρόβια και το πρωί τι θα κάνεις, όλο αυτό το φαγητό που έχεις βγάλει θα το χέσεις. Διότι έτσι είναι, έτσι. Τρώμε, χέζουμε. Όταν τρώμε πολύ δεν πρέπει και να χέσουμε πολύ. Λογικά μιλάω. Όταν λοιπόν τώρα, αντί εσύ κανονικά ο άνθρωπος, κάθε πρωί τα κόπρανά του, εάν τα ζυγίσει, είναι 200 ml, 200 γραμμάρια. Όταν λοιπόν εσύ φας ένα ολόκληρο τραπέζι 200 γραμμάρια, θα βγάλεις 100 ή πρέπει να βγάλεις τουλάχιστον μισό κιλό, 1 κιλό. 1 κιλό πρέπει να βγάλεις. Πώς θα βγάλεις 1 κιλό σκατό άμα δεν πάρεις τις σπόρους φιλικών μικροβίων. Έτσι λοιπόν αδειάζεις από τοξίνες το παχύ έντερο. Το παχύ έντερο πώς παθαίνει φλεγμονές και παθαίνει όλες αυτές τις διαταραχές που φτάνει μέχρι και καρκίνο. Από τις τοξίνες. Γιατί λοιπόν εσύ να μην εμπλουτίσεις το παχύ έντερο με σπόρους φιλικών μικροβίων και να λειτουργήσει καλά. Απλά σου λέω. Εγώ λοιπόν παραμονή κάνω μία εκπομπή και λέω στους ανθρώπους, όχι, ξεσκιστείτε στο φαγητό, αλλά πάρετε πεπτικά ένζημα το μεσημέρι και σπόρους φιλικών μικροβίων το βράδυ. Συμφωνούμε? Έτσι λοιπόν διευκολύνουμε την πέψη, η οποία αυτή πέψη θα δημιουργήσει πρόβλημα, διότι είμαστε έτοιμοι να φάμε υπερβολικά. Έτσι, το έχει το έθιμο. Εγώ λοιπόν σαν γιατρός σας φροντίζω να αποτοξινωθείτε όσο γίνεται με τα πεπτικά ένζημα και τα φιλικά μικρόβια. Μέρος των τροφών θα αποταμιευτεί σαν λίπος. Έτσι, θα διευκολύνουμε την αποτοξίνωση με 2 πεπτικά ένζημα και 1 φιλικό μικρόβιο. Μέρος όμως των τροφών και ιδίως τα γλυκάκια τα γλυκάκια θα αποταμιευτούν στις κολάρες σας, στους πισινούς σας και στους μπροστινούς σας, στην μπάκα σας. Μέρος, έτσι. Η τροφή λοιπόν, επαναλαμβάνω, διευκολύνεται με τα πεπτικά ένζημα και τους σπόρους φιλικών μικροβίων. Επειδή όμως έχετε πλακώσει εσείς πολλά γλυκά, θα πάνε στις κολάρες σας και στις σκυλάρες σας. Μη στεναχωριέστε ρε. Θα πάρετε λοιπόν το λινολεϊκό οξύ με σουσάμι.
μετά από κάθε γεύμα πρωί, μεσημέρι, βράδυ, θα πάρετε το λινολεϊκό οξύ με σουσάμι όμως, το οποίο τι θα κάνει? Θα ενεργοποιήσει το ένζυμο καρνιτίνη παλμιτοτρασφεράς. Αυτό λοιπόν το ένζυμο που λέγεται καρνιτίνη παλμιτοτρασφεράση θα λιώσει το λίπος. Εάν δεν το πάρετε αυτό, μέσα στο λιποκύτταρο υπάρχει ένα άλλο ένζυμο που λέγεται λιποπρωτεϊνική λιπάση και φτιάχνει λίπος. Μέσα στο λιποκύτταρο υπάρχει η λιποπρωτεϊνική λιπάση που μετατρέπει τα γλυκά σε κολάρα, που μετατρέπει τα γλυκά σε μπάκα. Εσείς λοιπόν σαν μάγκες θα φάτε τα γλυκά, θα πάρετε πρωί, μεσημέρι, βράδυ μετά φαγητό το λινολεϊκό οξύ με σουσάμι και θα ενεργοποιήσει το αντίθετο ένζυμο που λιώνει το λίπος. Άμα δεν το πάρετε, ενεργοποιείτε το ένζυμο που κάνει λίπος. Ποιο είναι το ένζυμο που κάνει λίπος, κύριε φοιτητά? Μπράβο. Έτσι, η λιποπρωτεϊνική λιπάση. Αυτή λοιπόν η λιποπρωτεϊνική λιπάση μαζί με την ισουλίνη παίρνουνε τα γλυκά και τα βάζουνε στις κολάρες και δημιουργούν δυσμορφία. Γιατί ρε κουκλάρα μου, γιατί ρε μωρό μου να χαράς τις γραμμές σου? Πάρε μωρό μου το σούπερ λινολεϊκό οξύ με σουσάμι, το οποίο θα ενεργοποιήσει το άλλο, το καλό το ένζυμο. Θα ενεργοποιήσει το καλό το ένζυμο. Θα ενεργοποιήσει το καλό το ένζυμο, οπότε ούτε γάτα ούτε ζημιά. Θα πάει λοιπόν στην καρνιτίνη, καρνιτίνη, παλμιτοτρασφεράση. Όλος ο κόσμος ξέρει, δεν υπάρχει Έλληνας που να μην ξέρει την καρνιτίνη παλμιτοτρασφεράση. Όλος ο κόσμος είναι ενημερωμένος για την παλμιτίνη τρασφεράση. Καρνιτίνη παλμιτοτρασφεράση. Δεν πρέπει Έλληνας να μην ξέρει την καρνιτίνη παλμιτοτρασφεράση, η οποία ενεργοποιείται με ένα φυσικό προϊόν που λέγεται σούπερ λινολεϊκό οξύ με σουσάμι. Οπότε λοιπόν και ευχαριστιέμαι και δεν παχαίνω. Και ευχαριστιέμαι και δεν παχαίνω. Και ευχαριστιέμαι και δεν παχαίνω. Και μετά τις γιορτές που θα έχετε ξεσκιστεί, θα σας δώσω και τη φόρμουλα του αδυνατίσματος, η οποία θα σας σταματήσει τη βουλημία, θα σας δώσει φυτικές ίνες και θα σας αδυνατήσει εύκολα. Τώρα λοιπόν εγώ δεν θέλω να πάρετε πάχος και τοξίνες. Τα ένζημα βοηθάνε στις τοξίνες, όχι στο πάχος, στις τοξίνες. Όταν πάρετε τα δύο πεπτικά ένζημα, κάτσε να του βάλω και το άλλο, λοιπόν, εδώ τις έχω φέρει αυτές τις κάψουλες, τις πίνω κι εγώ, έτσι. Αυτά λοιπόν κυρίως μετά το μεσημεριανό φαγητό. Εδώ λοιπόν υπάρχει πρωτεάση, λιπάση, αμυλάση, έτσι, και θα διασπάσουνε όλο το τραπέζι που πλάκωσα. Συμφωνούμε? Συμφωνούμε. Το βράδυ όμως πρέπει αυτά να αποβληθούν οι τοξίνες. Θα πάρω εδώ λοιπόν έχω τους σπόρους φιλικών μικροβίων το βράδυ. Οπότε λοιπόν όλες αυτές οι τροφές θα διασπαστούν και θα φύγουν το πρωί με μισό κιλό, 1 κιλό κόπρανα. Να γεμίσει η λεκάνη σκατό. Βέβαια, το τραπέζι γεμίζει φαγητό και το πρωί η λεκάνη γεμίζει σκατό. Αυτή είναι η πέψη, αυτό είναι. Αν τώρα δεν πεφτούν αυτά που φάγατε, οι πιέσεις στα 20. Όσοι έχετε και ζαχαράκι, το εγκεφαλικό είναι πρώτο πυλόν. Η καρδιά ζορίζεται. Και τελικά λοιπόν κουράζετε το σηκώτη και ξυπνάτε λοιπόν την επόμενη εβδομάδα και δεν μπορείτε να πάρετε τα πόδια σας. Δεν είναι τίποτε,
Είναι οι τοξίνες που φύγανε από το παχύ έντερο και πήγανε στο σηκώτη και το βαρύνανε. Το πιάσατε? Λοιπόν, για να μην το πάθετε αυτό, ο Φικιώρης λοιπόν σήμερα, γιατί να έρθω σήμερα παραμονή, γιατί να έρθω? Για να σας γλιτώσω από τις τοξίνες με τα πεπτικά ένζημα, τα φιλικά μικρόβια, και επειδή σίγουρα θα ξεσκιστείτε στα γλυκά, να μην πάνε τα γλυκά στις κολάρες σας, στις σκυλάρες σας, και αυτό λοιπόν το κάνει το σούπερ λινολεϊκό οξύ που ενεργοποιεί το ένζυμο που λιώνει το λίπος. Το ένζυμο που λιώνει το λίπος, αγαπητοί μορφωμένοι Έλληνες, λέγεται καρνιτίνη παλμιτοτρανσφεράς. Καρνιτίνη, τη λέξη καρνιτίνη την ξέρει πολλής κόσμος. Η καρνιτίνη είναι μια ουσία, αλλά εκτός από την ουσία καρνιτίνη υπάρχει και ένα ένζυμο. Αυτό το ένζυμο λέγεται καρνιτίνη, δεν είναι ουσία, είναι ένζυμο. Καρνιτίνη παλμιτοτρανσφεράς και ενεργοποιείται μόνο από το λινολεϊκό οξύ με σουσάμι και δεν ενεργοποιείται ούτε με τα τσάγια, ούτε με τους καφέδες, ούτε με τίποτε. Το πιάσετε? Το σούπερ λινολεϊκό οξύ ενεργοποιεί το ένζυμο καρνιτίνη παλμιτοτρανσφεράση. Τρανσφεράση είναι που κάνει τρανς, μετατροπή, τρανς, έτσι. Καρνιτίνη παλμιτοτρανσφεράση, γιατί όποιος θα φάει τα γλυκά, η ινσουλίνη μαζί με το λιποπρωτεϊνική λιπάση θα το αποταμιεύσει που στα λιποκύτταρά σας. Ακούστε κάτι. Υπάρχουν 25.000 γιατροί σε όλη την Ελλάδα, οι οποίοι προσπαθούν να σας κάνουν να μην πεθάνετε. Όλοι οι γιατροί λοιπόν, αλλά τι γίνεται? Άλλο εγώ γλιτώνω το θάνατο και άλλο φτιάχνω ποιότητα ζωής. Την ποιότητα ζωής την φτιάχνει ο ύπνος, οι βιταμίνες, η διατροφή και ο Μανώλης που γυμνάζει. Το πιάσατε? Όποιος δεν τα κάνει αυτά, σίγουρα δεν θα πεθάνει, αλλά δεν θα έχει ποιότητα ζωής. Και όλα αυτά σας τα φέρνω με παραδείγματα. Με παίρνει τηλέφωνο ο Δημήτρης, 50 χρονών, από τη Λοζάνη. Από την Κοζάνη, μπερδεύτηκα. Τώρα, τι Λοζάνη, τι Κοζάνη. Γεια σου ρε Δημητράκη. Ο Δημήτρης, παιδιά, ζει στην Κοζάνη. Και μου λέει, γιατρούλη μου, πριν 15 χρόνια είχα πάθει έμφραγμα. Κάτσε ρε, 50, πριν 35 χρονών είχες πάθει έμφραγμα. Είχε ανεβάσει ζάχαρο, διότι τον ταλαιπώρησε το ζάχαρο, βέβαια. Το ζάχαρο λοιπόν είχε ανέβει και είχε ενωθεί με τα κρέατα και είχε κάνει γλυκοζιωμένη αιμοσφαιρίνη 10 γλυκοζιωμένη αιμοσφαιρίνη και 35 χρονών να είσαι, σε στέλνει αδιάβαστο. Έτσι, πάει αυτό. Είχε λοιπόν, όταν τον γνώρισα εγώ, 10 γλυκοζιωμένη αιμοσφαιρίνη, με την καρνοσίνη και το έρλιποϊκό οξύ, πόσο πήγε η γλυκοζιωμένη αιμοσφαιρίνη? Από 10 πόσο έγινε? 5,5. Καρνοσίνη, έρλιποϊκό οξύ, Ανδρέας Φικιώρης. Λοιπόν, πάει αυτό. Άρα λοιπόν, του σταμάτησα το επιταχυνόμενο γύρας. Εάν θέλεις να σκατογεράσεις γλίγορα, είναι να έχεις γλυκοζιωμένη αιμοσφαιρίνη υψηλή. Διότι το ζάχαρο καταστρέφει τον εγκέφαλο, καταστρέφει την καρδιά, καταστρέφει τα πάντα. Το ζάχαρο δεν καταστρέφει μόνο το πουλί. Ο άνθρωπος θέλει μόνο το πουλί. Ρε, χωρίς καρδιά δεν λειτουργεί το πουλί. Πάει αυτό, έτσι. Εν συνεχεία, τον βοήθησα το Δημήτρη 50 χρονών από την Κοζάνη να χάσει 14 κιλά. Και μου λέει, Φικιωράκο, άκουσε. Το βράδυ μου λέει, Φικιωράκο, παίρνω 2 χιλικά μαγνήσια. Και βεβαίως, να χαλαρώνει λοιπόν η καρδούλα, οι πιέσεις και όλα τα πράγματα. Πάει αυτό. Ξυπνάω, μου λέει, το πρωί και τρώω λοιπόν καρύδια
από την Κοζάνη, κάνει κάτι καρύδια η Κοζάνη, αλλά παίρνω όμως και την ισχυρή φόρμουλα B. Και έρχονται καρύδια από την Κοζάνη μαζί με την ισχυρή φόρμουλα B και πετάω. Παίρνω, μου λέει, και την φυτική φόρμουλα C πρωί, μεσημέρι, βράδυ, για να εμποδίζω τη σκουριά, διότι ζάχαρο έχεις, μεγαλώνεις, σκουριάζεις. Από σκουριά, οξύδωση λέγεται. Πρωί, μεσημέρι, βράδυ τη φυτική φόρμουλα C και παίρνω, μου λέει, την φόρμουλα της καρδιάς, επειδή είχα πάθει το παλιό έμφραγμα και μου δίνει δύναμη. Κάνω καλά, πάρα πολύ καλά κάνεις. Μου λέει, ευχαριστεί πάρα πολύ, χρόνια πολλά. Φτάνει, μην πάρεις τίποτα άλλο, Δημητράκη, 50 χρόνων από Κοζάνη, σου στέλνω φιλιά, με συνεκίνησες, διότι κάνω ένα έργο. Όλοι οι γιατροί κάνουν ένα έργο, αλλά είναι αυτοί που βοηθάνε το θάνατο και εγώ βοηθάω τη βήτα. Τι σημαίνει βήτα, τη ζωή. Γι' αυτό και λέγονται βιταμίνες, τη ζωή. Γεια σου Δημητράκη Λεβέντη μου. Λοιπόν, άκουσε, δεν θα τον κάνω μπάλα, θα τον βάλω στην τσέπη μου, τον κάνω εδώ. Λοιπόν, 53 χρονών ένας πέδαρος, έχει κίστη στα νεφρά και έχει ανεβασμένο ουρικό οξύ. Τι θα βοηθήσει? Πρόσεξε. Η φόρμουλα των νεφρών καθαρίζει τα νεφρά από ουρικό οξύ. Φόρμουλα των νεφρών. Η φόρμουλα των νεφρών θα σου καθαρίσει τα νεφρά από το ουρικό οξύ. Διότι εάν παραμείνει για πολύ διάστημα το ουρικό οξύ στο αίμα σου, θα ενωθεί με ασβέστιο και θα κάνει πέτρες ουρικού ασβεστίου. Φόρμουλα των νεφρών για το πρώτο 15ήμερο, πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Μετά το πρώτο 15ήμερο, μόνο ένα κυπελάκι κάθε πρωί. Και δεν πρόκειται να ξανακάνεις ουρικό οξύ στον αιώνα τον άπαντο αμήν. Όσο για τις κίστες των νεφρά, ξέχασέ τη, δεν θα γίνει τίποτε. Έτσι. Μια που είμαστε στο ουροποιητικό σύστημα, πάω στην υπερτροφία προστάτη. Οι άντρες εύκολα παθαίνουν υπερτροφία του προστάτη, διότι η τεστοστερόνη, αυτή η τεστοστερόνη που μας τρελαίνει, πηγαίνει στον προστάτη και τον διωγγώνει. Η φόρμουλα λοιπόν του προστάτη προστατεύει τον προστάτη από την υπερπλασία. Με εγγύηση Ανδρέας Φικιώρης. Χτυπάει το PSA και γενικά δεν έχει συμπτώματα και έχει και μια προστασία. Προσοχή όμως. Όσοι έχετε υπερτροφία προστάτη πρέπει να πηγαίνετε τουλάχιστον μία φορά το χρόνο να σας κάνουν δακτυλική εξέταση και να βλέπουν μήπως σκληραίνει ο προστάτης. Είναι και να παρακολουθείτε το PSA. Εάν το PSA ανέβει μπαν απότομα, δεν είναι κακό. Είναι φλεγμονή αυτό. Όταν ανεβαίνει όμως σιγά σιγά κάθε χρόνο, τότε είναι κακό. Μην ξεχνάτε να σας κάνουν δακτυλική εξέταση τουλάχιστον κάθε χρόνο. Τώρα, πάει αυτό. Μου λέει, γιατρέ, έχω και θυλώματα στην κίστη. Θα πάω να βρεις ένα ουρολόγο. Εγώ πήγα στο Μπουλάκι. Από το πουλί σου θα μπει μέσα ένας ηλεκτροκαυτήρας και θα σου κάψει τα θυλώματα. Εντάξει. Και από εκεί και πέρα θα πίνεις πάρα πολύ νερά, διότι τα τσιγάρα, οι τοξίνες που πηγαίνουν στην ουροδόχο κίστη κάνουν φλεγμονές που αυτές αργότερα εκδηλώνονται σαν θυλώματα. Λοιπόν, πηγαίνω σε προβλήματα γονάτων. Μπορώ να σας πω ότι είμαι ο καλύτερος γιατρός πάνω σε ορθοπαιδικά προβλήματα. Είμαι αναισθησιολόγος και επί 15 χρόνια ασχολούμουν με ενέσεις όζοντος και τις φόρμουλες που θεραπεύουν τα γόνατα. Έχω θεραπεύσει τη γυναικάρα μου, δεν ξέρετε ρε την Αντέλα τη γυναικάρα μου, η οποία 18 χρονών την πάτησε στα Γιάννενα οτομοτρής. Ναι, δεν πήγαινε οτομοτρής στα Γιάννενα, αλλά ήταν ένα τριαξονικό εκεί που μετέφερε κοτόπουλα
Ήτανε λογίστρια αυτή, την πατάει, πάνε τα γόνατα της Αντέλας. 62 χρονών παραπονιότανε. Τις έκανα ενεσούλες με όζον και τις έδωσα φόρμουλα γονάτων, 2 πρωί, 2 βράδυ, βιταμίνη C, φυτική φόρμουλα C, ρωτάω τον ελληνικό λαό, γιατί έδωσα στη γυναίκα μου φυτική φόρμουλα C. Ρωτάω, για να της φτιάξω κολαγόνο των γονάτων. Το κολαγόνο που πίνω δεν είναι κακό, αλλά αν δεν πάρετε την φυτική φόρμουλα C, δεν μετατρέπεται σε τριπλή έλικα να ενισχύσει το κολαγόνο των γονάτων. Έτσι, πιέστε το, αλλά πάρτε όμως και τη φυτική φόρμουλα C. Με ρωτάει λοιπόν η Κατερινούλα 65 χρονών, η οποία χειρούργησε το ένα γόνατο. Γιατί να με πάρει η κυρία Κατερίνα να μου πει τι να κάνει και με το άλλο γόνατο? Άμα λοιπόν έμενε τόσο ευχαριστημένη από το χειρουργείο, γιατί να μην χειρουργήσει και το άλλο? Άρα ταλαιπωρήθηκε με το ένα γόνατο, ταλαιπωρήθηκε. Αγαπητή Κατερινούλα των 65 χρονών, μωρό μου, κάθε μέρα το λέω, ότι η φόρμουλα των αρθρώσεων θα θεραπεύσει το γόνατο, διότι έχει μέσα χονδροϊτίνη. Τι θέλει ο χόνδρος? Χονδροϊτίνη. Ποιος ενεργοποιεί το χόνδρο? Ποιος? Το όζον. Όχι κορτιζόνη, το όζον. Όποιος κάνει όζον θα ενεργοποιήσει το χονδροκύτταρο. Το χονδροκύτταρο λοιπόν ενεργοποιείται με το όζον και το ελαφρό περπάτημα. Το όζον. Κάνεις το όζον, ενεργοποιείται το χονδροκύτταρο, παίρνεις εσύ χονδροϊτίνη, αλλά δεν φτάνει αυτό, πρέπει να είναι και ενυδατωμένο, μαλακό. Παίρνεις και τη γλυκοζαμίνη, ενυδατώνεται, πρέπει να χτυπήσουμε και τη φλεγμονή, έχει το MSM, πρέπει οπωσδήποτε να δώσουμε και κολαγόνο μαζί με τη φυτική φόρμουλα C που σας λέω. Μέσα η φόρμουλα των αρθρώσεων έχει και κολαγόνο τύπου 2. Έχει και κολαγόνο τύπου 2. Αλλά για να αξιοποιηθεί θέλει τη φυτική φόρμουλα C. Και τι λείπει? Ένας καρχαρίας. Μέσα στην φόρμουλα των αρθρώσεων υπάρχει και καρχαρίας, διότι ο καρχαρίας έχει κάτι πτερίγια που έχει λοιπόν σαν το ιαλουρονικό οξύ. Εντάξει, και πας καλά. 5 πράγματα. Με εγγύηση, Κατερινάκη, ο θεράπων ιατρός της γυναικάρας μου και όλων των γυναικών που έχουν προβλήματα στα γόνατα. Το χειρότερο πράγμα, παιδιά, είναι η πόνη και να μην μπορεί να περπατήσεις. Δυστυχία μεγάλη. Τη γυναίκα μου, την οποία τη λατρεύω, θέλω τώρα να πάμε και να γυρίσουμε όλη την Αιώλου. Την Αιώλου, έτσι. Αν λοιπόν δεν μπορούσε να περπατήσει, δεν θα ήταν δυστυχία και για αυτήν και για μένα? Δεν θα ήταν, Σώζω λοιπόν, ο Φικιώρης λοιπόν σώζει τις αρθρώσεις με φυσικό τρόπο. Και θα σας πω ποιοι γιατροί κάνουν ζωνοθεραπεία. Εγώ προσωρινά ξέρω το Στούμπο, αλλά είναι και άλλοι γιατροί. Είναι πάρα πολλοί γιατροί. Πηγαίνετε να τους βρείτε. Λοιπόν, πάει και αυτό. Πάω λοιπόν στον Κώστα. Ο Κώστας λοιπόν, παιδιά, ξεκινάω πρώτα από την προστατήτιδά του. Ο Κώστας λοιπόν, παιδιά, 47 χρονών, είναι άτακτος. Είναι άτακτος. Ο οποίος δεν ξέρει που βάζει την υπογραφή του. Όπου και να είναι, υπογράφει. Οπότε λοιπόν αρπάζει ένα κολοβακτηρίδιο, πηγαίνει στον προστάτη και δεν φεύγει με τίποτε. Στεναχωριέσαι ρε Κώστα. Εδώ είναι το παιδί. Θα πάρεις για 20 μέρες Σιπροξίν. 20 μέρες. Καπάκι, θα παίρνεις την φόρμουλα του προστάτη και θα παίρνεις 2 πρωί, 2 βράδυ. Το Σιπροξίν μαζί με τη φόρμουλα του προστάτη θα κάνει πιο ευαίσθητο τον προστάτη να δεχτεί την αντιβίωση. Διότι η φλεγμονή σου, και επειδή ο προστάτης δεν έχει καλή κυκλοφορία, δεν έχει μεγάλο αποτέλεσμα. Και επιπλέον ξαναυποτροπιάζεις.
Έχεις κολλήσει όλες τις γκόμενες, ναι. Κώστα, στα είπαμε όλα. Αντιλαμβάνεσαι λοιπόν, πρόσεχε την υπογραφή σου. Έτσι, ένα το κρατούμενο. Και να μην μολύνεις και άλλες γυναίκες. Ξέρουμε ότι είσαι πιστός σύζυγος, το ξέρουμε. Άλλο, παιδιά, ότι αγαπάμε τις γυναίκες μας και άλλο το κεράτωμα. Στη σημερινή εποχή το κεράτωμα δεν έχει καμία. Έχουν αλλάξει οι καιροί. Το κεράτωμα είναι θέμα ορμονών. Αλλά η αγάπη, έτσι. Λοιπόν, Κωστάκη, παίρνε λοιπόν τη φόρμουλα του προστάτη και σε 1 χρόνο είσαι απειλαγμένος από προστατίτιδα. Πάει αυτό. Έρχομαι τώρα στην πρωτογενή ιδιοπαθή υπέρταση. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει, αν είναι σωστό, ότι κάνεις υπέρταση χωρίς να υπάρχει αιτία. Ιδιοπαθή. Αγαπητέ Κωστάκη Λεβέντη μου, θα παίρνεις το βράδυ 2 χιλικά μαγνήσια, 2 και θα σου χαλαρώνουν οι μύες των αγκίων, τα αγκία, 2 χιλικά μαγνήσια. 1 το κρατούμενο. Θα παίρνεις και 1 το πρωί, οπωσδήποτε. Εν συνεχεία δεν θα ξεχνάς πρωί, μεσημέρι, βράδυ την φυτική φόρμουλα σε. Πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Και δεν θα ξαναδείς, όχι θα ξαναφάς, αλάτι. No! 9! Και θα περπατάς όχι λιγότερο από 3 χιλιόμετρα την ημέρα. Με υπογραφή και σφραγίδα θα έχεις τεράστιο αποτέλεσμα. Να και αν είναι ιδιοπαθή, να και αν είναι δευτεροπαθή, με εγγύηση ο θεράπων ιατρός των πιέσεων, ιδιοπαθών και δευτεροπαθών. Το πιασες, Κωστάκη, για να συνοούμαστε. Λοιπόν, πάει και ο Κωστάκης. Παιδιά, σήμερα έχω πολύ κέφι. Ρε εσείς ξεσκιστείτε να μην πάρετε πολλά κιλά τοξίνες ή λίπος. Για να μην πάρετε τοξίνες, πεπτικά ένζημα, κυρίως 2 το μεσημέρι και 1 κάψουλα σπόρους φιλικών μικροβίων που την έβαλα το βράδυ. Είναι αυτή η μικρούλα. Αυτή η μικρούλα το βράδυ. Έχει σπόρους φιλικών μικροβίων. 2 το μεσημέρι ένζημα, 1 σπόρους φιλικών μικροβίων για να μπορέσετε να φάτε πολύ αλλά και να χέσετε πολύ. Τώρα, για να μην κάνετε λίπος, είναι το σούπερ λινολεϊκό οξύ, το οποίο ενεργοποιεί την καρνιτίνη τρανσφεράση, η οποία θα κάνει transfer και δεν θα μετατρέψει το λίπος σε κολάρα κιλάρα. Διαφορετικά τα γλυκά μαζί με την ινσουλίνη και το ένζυμο λιπάση θα αποταμιευτούν στο λίπος. Το πιάσατε, κρατήστε το. Λοιπόν, ο Γιωργάκης από την Καλιθέα πηγαίνει στον ορθοπαιδικό Πέτρου στην Καλιθέα που κάνει όσον. Όλη η Καλιθέα, όταν λέμε όλη η Καλιθέα και το Μοσχάτο, όλη η Καλιθέα πηγαίνει στον ορθοπαιδικό Πέτρου που κάνει ενέσεις όζοντος και μου λέει πετάω. Ρε Γιωργάκη, πες στον φίλο μου τον Πέτρου να σου δίνει και τη φόρμουλα των αρθρώσεων, διότι το όζον ενεργοποιεί τους χονδροβλάστες, αλλά άμα δεν φάνει οι χονδροβλάστες χονδροϊτίνη, δεν αποκαθίσταται πλήρως ο χόνδρος. Θα πεις λοιπόν στον κύριο Πέτρου, καπάκι μετά το όζον, να παίρνεις τη φόρμουλα των αρθρώσεων για να είσαι μια χαρά. Τώρα, όσο για το ουρικό οξύ, για 15 μέρες θα πάρεις πρωί, μεσημέρι, βράδυ την φόρμουλα των νεφρών και μετά λοιπόν θα παίρνεις μόνο 1 κυπελάκι ή κάθε μέρα ή μέρα παραμέρα. Γιατί μου πες ότι δεν έχεις πολύ ουρικό οξύ. Με εγγύηση η φόρμουλα των νεφρών θα σε σώσει. Γεια σου Γιωργάκη, χαιρετισμούς στο Μάγκα ορθοπαιδικό Πέτρου from Καλιθέα. Λοιπόν, πάω λοιπόν σε μια άλλη κυρία, η οποία είναι η κυρία Αθηνά Αντωνάτου, η οποία επωνύμως θέλει να με ευχαριστήσει διότι της βοήθησα να μην ανεβαίνει το ζάχαρο. Και από τότε λοιπόν πάει εξαιρετικά καλά. Παιδιά, το ζάχαρο δεν είναι κάποια αρρώστια κόλλησα ζάχαρο, είναι η διαχείριση των υδαταθράκων.
Όταν λοιπόν διαχειρίζεσαι τους υδατανθράκους μαζί με το χρώμιο, μαζί με την καρνοσύνη, μαζί με το ερλιποϊκό οξύ και το περπάτημα, όσοι δεν μπορούν να πηδήξουν, ας περπατήσουν. Διότι το ζάχαρο καταπολεμείται με το περπάτημα, με τις αθλοπέδιες. Τώρα, άμα πηδάς είναι ακόμα καλύτερα. Εγώ δεν μπορώ να πηδήξω, το έχω δηλώσει. Περπατάω. Και ευχαριστώ πάρα πολύ τον καρδιολόγο Ανδρικόπουλο στο Ερίκος Ντινάν που μου θεράπευσε την καρδιά μου. Πίνω νερό στο όνομά του. Ανδρικόπουλος στο Ερίκος Ντινάν που μου μετέτρεψε την κολπική μαρμαριγή σε κομβικό ρυθμό, που μου μετέτρεψε τον πτερυγισμό σε κομβικό ρυθμό, και αν δεν ήταν αυτός ο χοντροκαραβανάς που με είχε παραπλανήσει 8 μήνες, τώρα θα δούλευε η καρδιά μου ρολόι με φλεβόκομβο. Άλλη μια φορά ευχαριστώ, χρόνια πολλά, στον κύριο Ανδρικόπουλο, Ερίκος Ντινάν. Δεν μου πήρε το Ερίκος Ντινάν ούτε ένα φράγκο. 54 ευρώ έδωσα στο πάρκιν μόνο. Το πάρκιν ακριβό. Μόνο με έκδησε 54 ευρώ. Έκανα την καλύτερη, εκεί ήταν 12 ηλεκτροφυσιολόγοι αυτά. Βρίσκανε ποιο σημείο ρετάρι, το καίγανε, το κόβανε, το κάνανε, το διάχνανε. Και φράγκο, τον υπερευχαριστώ. Είμαι βαθύτατα συγκινημένος. Παιδιά, επί τη ευκαιρία, θέλω να πω ότι καλά τα πάθαμε και φτάσαμε εδώ. Η οροφή μου έτρεχε νερό και φώναξα λοιπόν έναν να μου το φτιάξει, ο οποίος ξεκόλλησε κάτι και το κόλλησε και μου ζήτησε 750 ευρώ. 750 ευρώ. Καλά να πάθουμε. Όλοι οι οικοδόμοι και τέτοιοι θέλανε να βρούνε γιατρούς για να τους αυτόσουν. Καλά να πάθουν, να μην έχουν δουλειές, τέτοια ασυνείδητοι είναι. 750 ευρώ για να μου κολλήσει τη σκεπή και τσάμπα που μου σώσε τη ζωή ο Ανδρικόπουλος. Αυτοί είναι οι Έλληνες. Όπου μπορούνε, στο φορμάρουνε. Καλά να πάθουν. Γεια σου Αθηνούλα. Ιεροποίηση 60 χρονών. Και εγώ έχω ιεροποίηση. Αυτός λοιπόν για να μπορεί λιγάκι να γίνει κάποια κίνηση, θα πάρεις, γράψε, μπενφοθιαμίνη, 2 πρωί, 2 βράδυ, θα πάρεις οπωσδήποτε ισχυρή φόρμουλα B3, θα πάρεις και 3 MSM και θα φωνάξεις το μανόλι και θα σου κάνει λοιπόν με τα λάστιχα έτσι ή θα ξαπλώνεις κάτω και θα βάζεις το ένα πόδι πάνω στο άλλο για να μπορεί λοιπόν να σου ξεκολλάνε λοιπόν οι σπόνδυλοι και σιγά σιγά θα πας καλά. Εγώ λοιπόν είδα τεραστία διαφορά, αλλά 2 φορές τη βδομάδα καλό το μανόλι. Γιατί άμα δεν κάνεις τις ασκήσεις και βέβαια θα κολλήσουν οι σπόνδυλοι. Γαστρίτιδα σε κοριτσάκι 17 χρονών. Γαστρίτιδα. Αυτή λοιπόν η γαστρίτιδα από τι έκανε. Μια γαστρίτιδα μπορεί να είναι οξία όταν είναι καλοκαίρι και φας εσύ σκατοπράγματα. Αλλά η γαστρίτιδα αυτή σίγουρα έχει προέρθει από φαγητά, από στεναχώρια και από τέτοια. Μωρό μου, θα πάρεις τη φόρμουλα του στομάχου, θα πάρεις λοιπόν ένα πρωί, ένα βράδυ και να κόψεις τις κοκακόλες, τα γλυκά, τα παγωτά, διότι αυτά δημιουργούν γαστρίτιδα. Το πιασες και θα πας καλά και επιπλέον, εάν έχεις κάποιο τσουξιματάκι, να πάρεις λίγο σόδα φαγητού. Η σόδα του φαγητού είναι διταθρακικό και έρχεται με το υδροχλωρικό οξύ, ενώνεται και παράγεται διοξίδιο του άνθρακα που το ρεύεις και νερό που το κατουράς. Ο πατέρας σου, Ανδρέας Φικιώρης. Σύνδρομο Καρπιαίου Σωλήνα, 70 χρονών γυναίκα και μου διάζουν τα δάχτυλα. Πρόσεξε. Ή θα πάει να κάνεις ένα χειρουργείο που είναι εύκολο ή θα κάνεις μία ένεση σε ορθοπαιδικό με όζον και θα πάρεις οπωσδήποτε μπενφοθιαμίνη 2 πρωί 2 βράδυ, 3 B και 3 MSM και θα σου φύγει με γκις. Είναι υπερκόπωση, είπαμε, να σιδερώνεις αλλά εσύ το έχεις παρακάνει. Είναι υπερκόπωση και επειδή λοιπόν αυτοί οι τένοντες
είναι σε ένα έλιτρο, από την πολύ τριβή δημιουργείται φλεγμονή. Η φλεγμονή δημιουργεί το πρόβλημα. Το όζον, το MSM, η μπενφοδιαμίνη και το B χτυπάει τη φλεγμονή και ξεμπλοκάρεται. Αν τώρα δεν σου περάσει, που 99,9% θα σου περάσει, αν δεν σου περάσει, βάζει μια τοπική ένεση εδώ, τραβάει μια ψαλιδιά και στο ξεμπλοκάρει. Έτσι, πάει και αυτό. Λοιπόν, ελικοβακτηρίδιο του πυλωρού, 40 χρονών. Φίλε, θα πάρεις οπωσδήποτε φόρμουλα του στομάχου, πεπτικά ένζημα και σπόρους φιλικών μικροβίων. Σήμερα παραμονή, επειδή θα ξεσκιστούμε στο φαγητό και θα δημιουργήσουν σοβαρά προβλήματα τοξινών, 2 πεπτικά ένζημα μετά το κύριο φαγητό, 2, να τα έχω εδώ, 2 κυρίως το μεσημεριανό, και το βράδυ μία κάψουλα σπόρους φιλικών μικροβίων για να μπορέσει ο οργανισμός να αποβάλει όλα τα άχρηστα. Από όλο το τραπέζι δεν το φάει ούτε το μυαλό, ούτε η καρδιά, ούτε το σηκώτε, τίποτε. Αυτά λοιπόν θα παραμείνουν στα έντερα ή θα ζυμωθούν και θα κάνουν αέρια ή θα σαπίσουν και θα πάνε κατευθείαν στο σηκώτη και θα έχει μία τοξίκωση το σηκώτη. Έτσι, ωραία. 80 χρονών έχει δυσκολιότητα. Έλα ρε φίλε, εύκολα μου βάζεις. Γράψε. Πεπτικά ένζημα, 1 πρωί, 2 μεσημέρι, 1 βράδυ. Πάει αυτό. Το βράδυ θα πάρεις εσύ 2 θα πάρεις εσύ σπόρους φιλικών μικροβίων, διότι έχεις στουμπώσει. Και συγχρόνως θα πιεις πολύ νερό. Όλο το πεπτικό σύστημα λειτουργεί με νερό. 9 λίτρα νερό. Όταν δεν πίνουμε νερό, δεν ανανεώνεται το υγρό του πεπτικού συστήματος. Το πεπτικό σύστημα λειτουργεί με νερό. Και πίνε φίλε πολύ νερό. Και αν θέλεις περπάτα. Δεν θα ξαναείς αέρια, με εγγύηση ο θεράπων ιατρός της δυσκολιότητας Ανδρέας Φικιώρης. 56 χρονών αδυνάτισμα και παίρνει φόρμουλα για δυνάτισμα. Μπράβο, πρόσεξε. Ο υποθυροειδισμός θέλει, κυρία μου, εκτός από τη φόρμουλα του αδυνατίσματος, οπωσδήποτε ένα κουτί σελήνιο και μετά 2 φορές τη βδομάδα, οπωσδήποτε φυτική φόρμουλα για να φτιάχνει ο θυροειδής θυροορμόνη μαζί με μία ισχυρή φόρμουλα B. Αυτά τα 2 μαζί με το σελήνιο φτιάχνουν θυροορμόνη. 3,5 χρονών έχει δυσκολιότητα. Μία κάψουλα σπόρους φιλικών μικροβίων. Μία, γιατί είναι μικρό το κοριτσάκι. Μία. Έτσι. Λοιπόν, ήλιγκος. Ο ήλιγκος έχει σχέση με τα αγκία και τα νεύρα. Γράψε φίλε. Οπωσδήποτε. χιλικά μαγνήσια 3, φόρμουλα C3, ισχυρή φόρμουλα 3, σούπερ ωμέγα 3 και ένα μπίλμπερι το βράδυ και κατά 99,9% φεύγει. Λοιπόν, το κατάλαβα παιδιά. Φεύγω παιδιά, φεύγω.